Γεια, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι πολύ καλά. Συγγνώμη που δεν έκανα τόσο καιρό, 6 μέρες βίντεο. Το είχα κάψει στο Brawl Stars. Έπαιζα με το Φράνικ έτσι όπως έπαιζα. Λέω, ας παίξουμε, μιας και μπήκε και το Uno. Δεν σας το δείξα. Δεν δίνει το skin. Μόλις πάρετε τη Jester θα το δώσει. Εκεί που έπαιζα Uno, λέω, επειδή έπαιζα με Dynamite, λέω γιατί είναι τόσο σπασμένος σε εκείνη την πίστα με τα τρόπαια όμως ο Φρανκ και να μην παίξω εγώ. Να τον ανεβάσω γιατί τον έχω ήδη μαξτήρα από ό,τι έχετε δει και τον έχω ρίξει, τον είχα 949 τον είχα ρίξει και μπαίνω έτσι για πλάκα στο Uno για να δω άμα είναι ωραίο και παιδιά σας προτείνω να παίξετε. Αυτή τη στιγμή είμαι στο local της Ελλάδας. Είμαι στη θέση 124, 26, 28 είμαι. Με 1055 κύπελα. Θα σας το δείξω κιόλας. Και είναι πανεύκολο εγώ λέω να το πάτε. Δεν ξέρω. Αλλά είναι εύκολο πάντως. Εγώ αυτά λέω. Άμα το προσπαθήσετε και είστε προ με τον Φρανκ, μπορείτε να το προσπαθήσετε για να μπείτε και στο all time. Εγώ θέλω να μπω στο all time πάντως. Θέλω. Και θέλω να μπω κάτω από 100 αυτή τη season. Αυτά από μένα. Bye!